Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα στο αγαπημένο μας αυτό ριάκι. Συνεχίζουμε στο ίδιο ριάκι γιατί ξέρουμε και μαθαίνουμε τα σημεία. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά μαζί μου και ευχηθείτε μου καλή τύχη. Θα συνεχίσουμε εδώ πέρα στο σημείο μας, στον καταράκτη. Είπαμε, μακριά από τον καταράκτη, εκεί πέρα που η φόρα του νερού λίγο σταματάει, όχι ακριβώς κάτω από τον καταράκτη, λίγο πιο μακριά. Το πρώτο μας σπαν, την πρώτη μας πιατέλα και πάμε να δούμε τι θα έχει από το καλό σημείο που ήμασταν και την άλλη φορά. Πρώτο παν από το σημείο μας για να δούμε τι θα μας δείξει το καλό σημείο που βρήκαμε την άλλη φορά, εκεί πέρα στον καταράκτη. Για να δούμε. Μείνανε λίγα. Καθαρίζουμε και τα λιγοστά. Για να δούμε. Το πρώτο παν πήγε πάρα πολύ καλά. Βρήκαμε μαγνητίτη και σε ωραία μορφή. Άκουσα αυτός εδώ είναι, φαίνεται, ξεχωρίζει. Σαν ρόμβος που είναι. Τι ωραίο πράγμα. Όπου υπάρχει μαγνητίτης λένε υπάρχει και χρυσός. Για να δούμε άμα ισχύει αυτή η θεωρία. Θα συνεχίσω εννοείται. Εκεί έχει ψήγματα, δεν ξέρω αν φαίνονται, αλλά ανάμεσα στις σφαίρες είναι. Ωραία, πάμε για το επόμενο. Δεν βλέπω καθόλου μαύρη άμμο, παιδιά. Δεν ξέρω. Συνεχίζει να μου δίνει σφαίρες και πυρίτη μου. Τι θα κάνει. Πάλι πολύ σπυρίτη, σφαίρες. Μέχρι εκεί. Στο σημείο εδώ στον καταράκτη δεν είχε τίποτα, το κάλυψα και τώρα θέλω να δοκιμάσω κάτι πέρα από τον καταράκτη. Το ξέρω είναι επικίνδυνο, αλλά μέχρι στιγμής από αυτή την πλευρά δεν έχει τίποτα. Ίσως έχει κρατήσει κάποια κομμάτια πριν τον καταράκτη. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να το σκαρφαλώσω, να τον περάσω και θα δούμε τι ωραία σημεία έχει παρακάτω. Θα σας δείξω. Δείτε εδώ, σκαρφαλώνοντας τον καταράκτη, το πέτρωμα του καταράκτη είναι μέσα στη χαλαζία. Μέσα στη χαλαζία. Και όπου υπάρχει χαλαζίας, γνωρίζετε τι άλλο υπάρχει. Είναι πολύ καλό σημάδι. Μπορεί και το ίδιο το ποτάμι να δίνει χρυσό σιγά σιγά όσο ξηδώνεται. Τώρα ανεβαίνουμε τον καταράκτη, παιδιά. Γι' αυτό ευχηθείτε μου καλή τύχη. Λοιπόν, καταφέραμε και τον ανεβήκαμε. Ήμασταν εκεί πέρα κάτω και τώρα είμαστε εδώ πάνω. Παιδιά, είναι φοβερό το συναίσθημα, η δροσιά που έχει. Ελπίζω να μην κρυώσω. Πάμε να συνεχίσουμε. Βλέπω αρκετά καλά σημεία εδώ πέρα πάνω. Πάνω το πάνω μέρος του ρυακιού, το κυριάκι κυριολεκτικά κυλάει πάνω σε bedrock, που σημαίνει πάνω σε πέτρα. Το πάτωμα είναι πέτρα και κυλάει το ριάκι. Εδώ πέρα θα είναι ωραίο σημείο να έρθω πιο καλοκαίρι και να κοιτάξω μέσα στο νερό με μάσκα και να κοιτάω τις χαραμάδρες. Μπορώ να το κάνω, δεν ξέρω, θα δούμε. Μπορώ να το δείτε σε επόμενο επεισόδιο. Αλλά ναι, και μέσα στο νερό υπάρχει χρυσός. Έχει ωραία σημεία εδώ πέρα να έχει αποθηκευτεί καθώς κατεβαίνει. Είναι μέσα στην πέτρα. Είναι ένα πάτωμα πέτρα. Επίσης, εδώ που βλέπετε που κάνει μια που το ριάκι από κάτω κόβει το χώμα σιγά σιγά και μένουν μόνο οι ρίζες, έτσι. Εδώ πέρα μέσα στις ρίζες, στο σημείο όλη αυτή η γραμμή από κάτω που χώνεται το ριάκι μέσα στο χώμα, είναι ωραίο σημείο για να βρεις χρυσό. Πρέπει να σκάψεις μέσα, εδώ κάτω.
όλο το χώμα που πέφτει από πάνω, όλα τα βαριά πέφτουν σε αυτό το σημείο, σε αυτή τη γραμμή και αποθηκεύει. Δεν ξέρω, μπορεί να πάρω κανένα δείγμα, θα δούμε. Και σκουπίδια βέβαια θα τα μαζέψουν. Πόσο σκουπίδι υπάρχει. Ποιος τα πετάει όλα αυτά εδώ πέρα. Απίστευτα πράγματα. Βλέπουμε εδώ πέρα μια τεράστια πέτρα και όπως έχουμε πει, δεν έχει σημασία που δεν βρίσκεται μέσα στο ριάκι. Κάποτε αυτό το ριάκι έφτανε μέχρι και την πέτρα και παραπάνω, μη σου πω. Βλέπουμε όλες αυτές τις πέτρες εκεί πέρα, τις έχει περάσει το ποτάμι, το ριάκι. Και αυτό, καλό σημείο είναι πίσω από, το ριάκι, πίσω από την πέτρα και μπροστά από την πέτρα. Αυτό το σημείο είναι μπροστά, όλο αυτό εδώ πέρα είναι καλό σημείο να πάρει κανείς δείγμα, αλλά και από εκεί πέρα, από πίσω. Πίσω από μεγάλη πέτρα. Όλα αυτά εκεί κάτω είναι ό,τι πρέπει. Και δεν είναι ανάγκη να είναι και ακριβώς πίσω από την πέτρα, μπορεί να είναι και πιο πέρα, μπορεί να είναι και εδώ πέρα. Σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Πίσω από πέτρα, μεγάλη πέτρα ή μπροστά της. Και άλλο καλό σημείο που μπορεί κάποιος να ψάξει για χρυσό είναι εκεί που μάλλον έχουν ψάξει κι άλλοι. Για κάποιο λόγο υπάρχει εδώ πέρα αυτό το μέρος σαν σκαμμένο που βλέπετε, μέσα στις μεγάλες κροκάλες. Πάει να πει κάποιος κάτι έψαχνε εδώ. Βλέπετε εδώ πέρα που είναι σαν σκαμμένο. Πίσω από τη μεγάλη την πέτρα εδώ. Εδώ έχει μια μεγάλη πέτρα και πίσω της είναι σαν σκαμμένο. Για να πάρουμε κανένα δείγμα από εδώ. Είναι καλό σημείο να παίρνετε από εκεί πέρα που έχουν δοκιμάσει άλλοι. Κάτι θα έχουν βρει, κάτι θα ξέρουν παραπάνω. Πρώτη ματιά βλέπω ότι αυτό το σημείο εδώ, πίσω από την πέτρα που σκάψαν οι άλλοι, είναι μέσα στο χαλαζία, δείτε εδώ. Να κοιτάτε να έχει χαλαζία στην περιοχή. Είναι αυτό το άσπρο που σας δείχνω. Και βλέπω ότι έχει και σίδερο. Έχει σκουριάσει. Δείχνει σημάδια όξυνσης, το οποίο είναι πολύ καλό. Για να δούμε λοιπόν, θα γεμίσω εδώ πέρα τη διατέλα μου μια φορά και θα δούμε τι θα μας δείξει, τι ψάχναν κάποιοι. Γεμίσαμε το πρώτο μας παν, την πρώτη μας πιατέλα. Πάμε να δούμε τώρα στο ποτάμι. Με το ριάκι, η διαφορά με το ριάκι σχέση με το ποτάμι είναι στο ποτάμι βρίσκεις πολύ εύκολα ψήγματα. Κάθε πιατέλα μπορεί να έχει και από 10 με 100 κομμάτια μέσα. Στο ριάκι βρίσκεις πολύ δύσκολα έστω και ψήγματα, έστω και οτιδήποτε. Αλλά άμα βρεις, επειδή έχει παντού πέτρωμο για πάτωμα, άμα είσαι τυχερός και βρεις καμιά χαραμάντρα θα είναι μεγάλο κομμάτι. Έχει μεγαλύτερο ρίσκο.
Είμαστε ακόμα στην τρύπα που ήταν πίσω από το βράχο που σκάψαν οι άλλοι. Για να δούμε. Μετακίνησα μια πέτρα ακόμα και βλέπω αρκετό πυρίτη μέσα, δεν ξέρω αν το βλέπετε κι εσείς. Νομίζω αυτό θα είναι καλύτερο από τα προηγούμενα. Φαίνεται να έχει πιο βαρύ αντικείμενα. Μέχρι στιγμής έχω πάρει 2 πιατέλες από εκείνο το σημείο, δεν είχε τίποτα. Προφανώς και βάλαν κάτι από πάνω για να το καλύψουν. Αυτή ήταν λίγο πιο βαθιά, για να δούμε. Νομίζω είμαστε καλά εδώ. Και από πυρίτη, πολύ πράγμα, από χρυσό. Τίποτα. Παιδιά, τέτοιο κομμάτι γαλαζία, η αλήθεια είναι δεν έχω ξαναδεί πουθενά. Δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει πέσει ο ήλιος, αλλά ναι, είναι κοκκινοκίτρινο, φαίνεται ότι είναι χαλαζίας, έχει πάνω και σίδερο. Τέτοια κομμάτια, να ξέρετε, είναι αυτά που παίρνουν, που σκάβουν μέσα στη γη. Αυτοί που έχουν τα ορυχεία τα παίρνουν, τα κάνουν θράσματα, τα διαλύουν σε σκόνη και από εκεί πέρα βγαίνει ο χρυσός. Τέτοιο κομμάτι μου θυμίζει ορυχείο. Είναι λες και είμαστε σε φλέβα. Κάπου εδώ πέρα κοντά υπάρχει φλέβα. Ωραίο κομμάτι. Δεν ξέρω άμα έχω τη δυνατότητα να το διαλύσω, να το κάνω σκόνη, αλλά σίγουρα θα το κρατήσω. Μ' αρέσει αυτό το σημείο. Είμαστε πολύ κοντά, παιδιά. Πάλι το χαλαζία, ο οποίος βλέπουμε ότι οξυδώνεται σιγά σιγά με το νερό, με το ποτάμι, με τον αέρα. Και βλέπω ότι έχει μέσα κομμάτια, τρύπες. Εδώ πέρα μέσα έχει χρυσό, σαν τις τρύπες, αλλά και πυρίτη. Δεν ξέρουμε τώρα τι είχε κάποτε. Αλλά ναι, είναι καλό δείγμα ότι συνεχίζει προς τα πάνω το ποτάμι να έχει τέτοια πετρώματα. Φτάσαμε στον επόμενο καταράκτη μετά από αρκετό περπάτημα και δείτε πόσο κλειστός είναι ο χώρος σε αυτό το σημείο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το νερό παλιά ερχόταν από αυτό το σημείο εδώ πάνω. Κλειστή στροφή είναι αυτή εδώ πέρα που μετέφερε το χρυσό, γιατί ο χρυσός πηγαίνει πάντα από την πιο γρήγορη κατεύθυνση. Άρα θα ήταν από αυτή την πλευρά του ποταμού και όχι από την άλλη. Και καθώς το μετέφερε εδώ πέρα, υπάρχει ένας μεγάλος βράχος, ο οποίος δεν είναι βράχος, είναι το πάτωμα ουσιαστικά που δημιουργεί ένα μεγάλο βράχο και αυτό ρίχνει την πίεση. Βέβαια εδώ πέρα όλο αυτό το σημείο που κάθομαι θα είχε πάρα πολύ μεγάλη πίεση παλιά, οπότε θα είναι δύσκολα να κράτησε κάτι, αλλά τα μεγάλα κομμάτια λόγω αυτού του μεγάλου βράχου μπορεί να έριξε και να παγιδεύτηκε εδώ πέρα σε αυτή τη χαραμάδα εδώ πέρα. Αξίζει να την ψάξουμε, αλλά αυτό θα είναι για άλλη μέρα. Μ' αρέσει αυτό το σημείο αρκετά, μπορώ να πω. Και βρήκαμε και ένα γυαλίδιο. Πόσα σκουπίδια πια θα βρούμε. Ναι, ωραίο σημείο αυτό. Θέλω να το εξερευνήσω παραπάνω. Ίσως και πιο πάνω εκεί πέρα, αλλά δεν βλέπω να έχει καθόλου σημάδια από πάνω, χώμα, κάτι, πέτρες. Νομίζω όλο αυτό το σημείο είναι γυμνό εδώ πάνω, αλλά είναι υπέροχο. Κάνουμε και μια σύνοψη της ημέρας. Δείτε εδώ πέρα τι καταφέραμε και μαζέψαμε όλη τη μέρα. Καρφιά, καθαρίσαμε το ποτάμι από γυαλιά, καρφιά και πάνω είναι ο πυρίτης. Και εδώ πέρα μια σακούλα γεμάτη σκουπίδια. Γεμάτη όμως. Καλά ήταν και σήμερα, περάσαμε ωραία, αυτό έχει σημασία. Θα απολαύσουμε τη φύση και θα συνεχίσουμε την περιπέτειά μας. Ήταν το βίντεο όμως για σήμερα. Σας ευχαριστώ που είστε μαζί μου, με κρατήσετε στην συντροφιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο.